Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία φανουρόπιτα. Η φανουρόπιτα γίνεται για τη μητέρα του Αγίου Φανουρίου, όμως μπορείτε να τη φτιάξετε και για όλο το χρόνο αν έχετε τάξει κάτι ή και για να το φάτε. Λοιπόν, για να σας κάνω μία διευκρίνηση από την αρχή να μην μπερδευόμαστε. Η κρυσταλλική ζάχαρη και η άχνη ζάχαρη είναι ένα υλικό. Εάν θα βάλετε στο μούλτι κρυσταλλική ζάχαρη θα σας γίνει άχνη, οπότε είναι ένα υλικό. Χυμό πορτοκάλι. Το χυμό πορτοκάλι με το ξύσμα πορτοκαλιού είναι ένα υλικό. Έτσι, γιατί παίρνουμε και τα δύο υλικά από ένα πορτοκάλι. Οπότε είμαστε για ένα υλικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στο βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση, τη διαδικασία και τη συνταγή. Καταρχήν, για να μην αλευρώνω το ταψί, έχω λαδώσει λίγο κάτω με σπορέλαιο και έχω βάλει μία λαδόκολλα. Έτσι, το ταψί μου είναι 30 επί 30. Μπορείτε να το κάνετε σε 30 στρογγυλό. Εντάξει. Λοιπόν, 350 γραμμάρια ζάχαρη. 160 γραμμάρια σπορέλαιο. Είτε καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο. Ό,τι θέλετε εσείς. Μην μου βάλετε ελαιόλαδο, γίνεται πάρα πολύ βαρύ. Εντάξει. Εάν σας αρέσει όμως μπορείτε να το κάνετε. Μπορείτε να βάλετε και μισό-μισό. Λοιπόν, εδώ έχω 380 γραμμάρια πορτοκάλι χυμό. Θα βάλουμε μέσα λίγο από το χυμό μας. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να λιώσει η ζάχαρη. Δεν χρειαζόμαστε άλλο το μίξερ. Έτσι, η συνταγή μπορεί να γίνει και με έναν αυγοδάρτη. Λοιπόν, έχουμε μέχρι τώρα δύο υλικά. Βάζουμε μία τσιμπιά αλάτι. 3 υλικά. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα. 4 υλικά. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Η διαδικασία είναι μόλις 5 λεπτά. Εντάξει, δεν είναι πολύ. Και θα φτιάξετε ένα φανταστικό κέικ φανουρόπιτα, το οποίο δεν θα τρίβεται, θα μένει μαλακό για μέρες. Λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, στην οποία έχω βάλει 40 γραμμάρια κονιάκ και την έχω αφήσει να φουσκώσει λιγάκι. Εντάξει. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε νεράκι ή χυμό πορτοκάλι. Σας συνιστώ καλύτερα νερό. Λοιπόν, από τα 380 γραμμάρια που έχουμε το χυμό πορτοκαλιού, έχω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, θα την εβάλω μέσα. Η σόδα ξέρετε ότι αφρίζει. Και εδώ έχω 750 γραμμάρια αλεύρι. Θα πάρω μία με 2 κουταλιές για να το βάλω, για να μην μου καθίσουν στον πάτο οι σταφίδες. Εντάξει. Και θα βάλουμε όλο το υπόλοιπο μέσα στο μείγμα μας. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Είναι πολύ εύκολη συνταγή. Μπορείτε να αφαιρέσετε, αν δεν σας αρέσει η κανέλα, και να βάλετε βανίλια, καψίλια δηλαδή βανίλιας. Εάν δεν έχετε αλεύρι,
που φουσκώνει μόνο του, μπορείτε να αφαιρέσετε το αλάτι και να βάλετε 1,5 με 2 κουταλιές του γλυκού baking. Βλέπετε? Λοιπόν, θα ανακατέψουμε τώρα εδώ λίγο τις ταφίδες μας με το αλεύρι. Αυτό το κάνουμε γιατί δεν θέλουμε να πάει στον πάτο, να πάνε όλες στον πάτο. Θα τις διρέξουμε μέσα. Θα ανακατέψουμε να πάνε παντού και είμαστε έτοιμοι. Έχουμε ανάψει ήδη το φούρνο μας στους 170 βαθμούς αέρα. Εάν δεν έχετε αέρα θα το βάλετε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, πάμε να μεταφέρουμε στο θαψί. Λοιπόν, την απλώνουμε καλά και μόλις ζεσταθεί ο φούρνος θα φουρνίσουμε. Θα φουρνίσουμε περίπου για 50 λεπτά. Εντάξει, είναι ανάλογα το φούρνο σας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Προσέχτε. Καταλαβαίνεις ότι είναι έτοιμοι από τα τυχώματα που ξεκολλάνε. Έτσι, είναι ξεκολλημένοι. Άμα την δείτε, βλέπετε, είναι ξεκολλημένοι από τα τυχώματα, που σημαίνει ότι έχουμε ένα καλό ψήσιμο. Δεύτερο, δεν έχει σκασίματα. Τρίτο, δεν έχει μουναλάκια. Εντάξει. Αυτό λοιπόν τώρα που έχουμε να κάνουμε, ο χρόνος ψησίματος είναι 40 με 50 λεπτά. Είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να σκεπάσουμε τη φανερόπιτα. Εντάξει, και να την αφήσουμε να κρυώσει. Γιατί τη σκεπάζουμε? Γιατί θέλουμε να κρατήσει την υγρασία της. Λοιπόν, την αφήσαμε και κρύωσε καλά. Έτσι, εργοχειράκι της μαμάς. Το βάζουμε επάνω στην πίτα μας και σιγά σιγά με άχνη ζάχαρη προσέχτε, η άχνη ζάχαρη θα σας βοηθήσει να καλύψει και τυχόν ατέλειες που μπορεί να έχει η πίτα μας. Εντάξει. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα τις δύο άκρες και απλά κάνουμε αυτό. Και η πίτα μας είναι έτοιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Κομμένη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε πάλι. Γεια και χαρά σας.